μας κρατήσουν οι χώροι και θα βρούμε αλλιώτικα στέκια υπαρχιώτικα βρε, ώσπου η σύναξη αυτή σαν χωριό αυτόνομο να ξεδιπλωθεί. Μέχρι τα ουρανιά σώματα με πομπούς και με κεραίες φτιάχνουν οι Έλληνες κυκλώματα κι ιστορία οι παρέες. Χάνει ο Γιώργος στην αρχή, είμαστε δεν είμαστε, τίποτα δεν είμαστε βρε, κι ο Γιαννάκης τραγούδι, άμα είναι όλα άγραφα κάτι θα βγει. Και στις νύχτας στο λαμπάδιασμα να κι ο Άλκης ο μικρός μας για να σμίξει παλιές κι αναμένες τροχές με το ροκ του μέλλοντος μας. Ο ουρανός είναι φωτιές, άνεμο μαζώματα, σπίθες και κυκλώματα βρε, και παρέες λαμπέρες, το καθρέφτισμά τους στις ακρογιαλιές. Κι είτε με τις αρχαιότητες είτε με ορθοδοξία των Ελλήνων οι κοινότητες φτιάχνουν άλλο γαλαξία. Να κι ο Μπάμπης που έχει βγει κι η Λιδία βλέπετε που όλο εκείνη βλέπετε βρε, κι ο Αχιλλέας με τη ζωή προς την Πολαρόηθη του γελαστή. Τότε η Έλενα η χορεύτρια σκύβει στη μεριά του Τάσου και με μάτια κλειστά τραγουδούν αγκαλιά εθνική Ελλάδος γεια σου. Τι να φταίει η Βουλή, τι να φταίνει εκπρόσωποι, έρημοι κι απρόσωποι βρε, αν πονάει η κεφάλι, φταίει η απρόσωπη αγάπη που έχει βρει. Μα η δικιά μας έχει όνομα, έχει σώμα και θρησκεία και παππού σε μέρη αυτόνομα μέσα στη τουρκοκρατία. Να μας έχει ο Θεός γέρους, πάντα να ανταμώνουμε και να ξεφαντώνουμε βρε, με χορούς κυκλωτικούς κι άλλο τόσο ελεύθερους από ποταμούς. Και στις νύχτας στο λαμπάδιασμα να πυκνώνει ο δεσμός μας και να σμίγει παλιές κι αναμένες τροχές με το ροκ του μέλλοντος μας. Καλησπέρα σας. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που απόψε γεμίσατε την αυλή μας. Όλοι εδώ οι εκπαιδευτικοί και οι μαθητές που συμμετέχουμε, σας ευχαριστούμε πραγματικά που είστε απόψε μαζί μας. Θα παρακολουθήσετε μία μουσικοχορευτική παράσταση από τους μαθητές του Γ1, του Δ2, του Ε1, του Ε3 και από μια μικρή ορχήστρα μαθητών. Πριν ξεκινήσουμε όμως την έναρξη, πρέπει να μας τη δώσει ο διευθυντής του σχολείου. Κύριε Διευθυντά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε όλους τους εκπαιδευτικούς που είναι σήμερα εδώ. Ευχαριστούμε εσάς. Είναι μια εκδήλωση από τις πολλές που διοργανώνει το σχολείο μας και έχουμε πει ότι κάποιες γίνονται σε κλειστούς χώρους, κάποιες γίνονται σε ανοιχτούς χώρους. Ο καιρός θα μας πάει καλά απόψε. Θα δείτε αρκετά πράγματα, θα δείτε χορούς από ευρωπαϊκούς, από παραδοσιακούς, από το πρόγραμμα για όσους δεν ήρθαν στην Κύπρο, δεν είχαν τη δυνατότητα να έρθουν στην Κύπρο. Το πρόγραμμα που παρουσιάσαμε στην Κύπρο, θα τους δείτε, ελπίζουμε, τους αδελφούς μας του χρόνου που είναι να έρθουν εδώ από την Κύπρο και θα κλείσουμε βέβαια και με τους ελληνικούς χορούς. Είναι ένα πρόγραμμα μουσικοχορευτικό, είναι η κυρία Γεράνη υπεύθυνη για το πρόγραμμα, η κυρία Μελετίκου, η κυρία Ρωμάνη, η κυρία Τσιρικίνου, η κυρία Μαλέ, η οποία κάνει τον κάμεραμαν. Εκεί είναι η κυρία Γιουξάνη, πάρα πολύ εκπαιδευτική, η κυρία Μιστακίδου. Τα παιδιά όμως είναι αυτό, γιατί πάνω απ' όλα είναι τα παιδιά. Έτσι είναι μια εκδήλωση που την έχουν οργανώσει τα ίδια τα παιδιά για εσάς τους ίδιους και για τους εαυτούς τους. Καλή διασκέδαση απόψε, καλά να περάσετε. Να σας συστήσουμε τη μικρή ορχήστρα των μαθητών. Στην κιθάρα ο Χρήστος Κόμπος. Και χωρίς πέσουμε είχε ο αναγνώστου ο Γιώργος. Ο καλλιτέχνης του σχολείου, ο Μανατίδης Κωνσταντίνος. Ένα μεγάλο όμως ευχαριστώ και το καλύτερο στο Παναγιώτη Χριστοβιδέλη που είναι εκεί πέρα.
ευχαριστούμε μέσα από την καρδιά μας. Είμαστε έτοιμοι? Και επειδή και ο Θεός είναι σύμφωνος, πάμε. Μας κρατήσουν οι χώροι και θα βρούμε αλλιώτικα στέκια από αρχαιώτικα ως που η σύναξη σ' σαν χωριό αυτόνομο να ξεδιπλωθεί μέχρι τα ουράνια σώματα επόμενους και χέρες φτιάχνονται λιμνές κυκλώματα κι ιστορία οι παρές κάνει χρήσα την αρχή είμαστε δεν είμαστε τίποτα δεν είμαστε όπως Τάκης τραγούδι άμα είναι όλα άγραφα κάτω να πει έστεις νύχτα στο λαμπάδιασμα θα κι ο Χριστός ο μικρός μας κι ένας μισής παλιές χαμένες τροφές με το ροκ του μέλλοντος μας να μας έχει ο Θεός καιρούς πάντα να τα μόνουμε και να ξεφαντώνουμε βρε με χώρους κυκλωτικούς κι άλλο τόσο ελεύθερους σαν ποταμούς και στις νύχτες στο λαμπάδιασμα να πυκνώνει ο δεσμός μας και να σμίξει παλιές χαμένες τροφές με το ροκ του μέλλοντος μας. Συνεχίζουμε το πρόγραμμά μας με παρουσίαση νησιώτικους χορούς από το Γ1. Παρακαλώ το Γ1. Λίγο οι μικροί εκεί πέρα τα κοριτσάκια θέλω να πάτε πίσω κάτω από την μπασκέτα γιατί μας ενοχλείτε. Αν κάνουμε και κάνα λάθος να μας συγχωρείτε, δεν είμαστε επαγγελματίες ούτε χορογράφοι ούτε χορευτές. Τα ματήλια σας είναι τέλεια, είστε κούκλες, δεν τα πειράζετε καθόλου. Σας πάω και για νύφες μετά, χαλαρά. Να ανοίξουμε λίγο, να χορέψουμε Ειρήνη. Είμαστε έτοιμοι? Για μια Ειρήνη είναι το επόμενο τραγούδι, που ήταν πολύ όμορφη. Έτοιμοι, πάμε! Μεσημέρι
ανέβουμε λίγο στα Εφτάνησα και θα πάμε στην Κέρκυρα για να χορέψουμε τον Αγιώργη. αποχαιρετήσει το πρώτο μέρος, θα τους δείτε και σε ευρωπαϊκούς χορούς μες του Αιγαίου. Επιτρέπετε εδώ πολύ δυνατό παλαμάκι, επιτρέπετε. Πάμε. Αποχαιρετούμε για προς στιγμή το Γ1, βγαίνει σιγά σιγά. Αποχαιρετούμε το Γ1. Μετά θα δείτε και το κλιπάκι τους, μόλις νυχτώσει θα σας δείξουμε και το κλιπάκι τι κάνανε με την δασκάλα τους, την κυρία Μελεκίδου όλη τη χρονιά. Λίγο να νυχτώσει, θα το δείτε μετά.
Και μετά τα νησιά να πάμε Μακεδονία και υποδεχόμαστε το Δέλτα 2. Έρχονται οι Μακεδόνες. Ναι. Μισό λεπτό λίγο. Ένα λεπτό, ένα λάθος από μένα, λίγο πιο πίσω. Έχουμε ένα τραγούδι πρώτα, δεν σε υποδεχτούμε έτσι, χωρίς τραγούδι, γιατί να σε υποδεχτούμε. Η ορχήστρα μας είναι έτοιμη. Κύριε καλλιτέχνη, έτοιμος. Πάμε. Έλα με εδώ μπροστά σε μια εκδήλωση στο δραματικό. Τους Μακεδόνες. Πάμε! Θα μας χορέψουν χρωματιστά τσουράπια, Μακεδονία ξακουστεί. Είμαστε έτοιμοι, θέσεις. Και φυσικά μήλο μου κόκκινο. Εδώ θέλω να ευχαριστήσω τη συναδέλφισσα τη Ρίτσα για την χορηγία των στολών. Ρίτσα, σε ευχαριστώ.
Μακεδονία θα μας αποχαιρετήσει το Δέλτα 2, μα με τι άλλο, μήλο μου κόκκινο ροδοβαμένο. Έλα να είμαστε έτοιμοι. Πάμε.
η παράπονα δεν σας βλέπει και επειδή είστε πάρα πολύ όμορφα παιδιά και θέλω να σας φωτογραφίσουν, κάντε 3 βήματα να σας κοιτάξουν. Λίγο πιο μπροστά, λίγο πιο μπροστά. Τώρα τους κοιτάτε μήπως καλύτερα. Είμαστε εντάξει, τους κοιτάμε καλύτερα. Ωραία, ωραία. Συνεχίζουμε στον Αράδικο. Μαμάδες λίγο βοηθάνε στις αλλαγές ρούχων, χωρίς να χάσουμε τις στολές γιατί μετά θα πω φυλακή. Διαλέξτε. Έτοιμοι είναι. Τελειώνει το ε1 με παϊτούσκα. Τελειώνει το
μπερδευτούμε. Και έρχονται... Συνεχίζουμε με Μενούση. Λίγο πιο μπροστά, μην είστε στα ηχεία, Στέλιο κι άλλο μπροστά. Λίγο πιο μπροστά, πάμε. Είμαστε έτοιμοι, κυρία Βέφα. Σε κασόπουλο πήγαιναν για να πάνε
started fighting. Every night we fell in love. No one else could make me sadder. Μας αποχαιρετάει λοιπόν το Γάμα 1 και θα το παρακαλέσω να καθίσει ιδιαίτερα ησυχά. Μια υπόθεση μπροστά το Γάμα 1. Άντε, τα λέμε, σας εγώ. ταξιδέψουμε στην Αυστρία, θα μας ταξιδέψει το ε1, αλλά για να δούμε τι έκανε όλη τη χρονιά και το ε1. Υποδεχόμαστε το ε1. Πάμε! Τα φώτα μας, Παναγιώτη, να φωτίσουν τα παιδιά μας. Είμαστε έτοιμοι, κυρία Βέφα μας. Πάμε!
και θα ταξιδέψουμε Ισπανία. Πριν όμως ταξιδέψουμε Ισπανία, θα δούμε και το κλιπάκι από το ε3 της κυρίας Βέφας. Φιλενάδα μου, δικό σου. Κυρία μου. Άρωμα γυναίκας. Και έχει Αγιά Παναγιά. Είμαστε έτοιμοι, κυρία μας. Αστρολαμπερό
Φυσούλη και Χεγιά Παναγιά. La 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 la
Και πάμε να τελειώσουμε με ένα βαρύ ζεμπέκικο. Όλοι δυνατά. Δεν με
έφερα να μη μου σπάσει.